Όπως γνωρίζετε όλοι, ότι όπως κανείς όταν οδεύει, όταν προχωράει σε ένα δρόμο, όταν προχωράει σε μια μεγάλη απόσταση, κάποια στιγμή χρειάζεται να αναπαυτεί λίγο, να ξεκουραστεί. Έτσι και η Αγία μας Εκκλησία με πολλή σοφία στο μέσο της Αγίας Τεσσαρακοστής έβαλε τον Τίμιο Σταυρό για να μας παρηγορήσει λίγο στην πορεία αυτή που έχουμε προς το Πάσχα, που είναι λίγο δύσκολη ανθρώπινα, επειδή υπάρχει νηστεία, η εντονότερη προσευχή, οι περισσότερες ακολουθίες, και πιστεύω και οι προσωπικές προσευχές του καθενός είναι περισσότερες, και επειδή είμαστε άνθρωποι και λίγο καμιά φορά κουραζόμαστε, σαν τρόπο τεινά σε ένα όμορφο και ευσκιόφυλλο δέντρο από κάτω μας βάζει τον Τίμιο Σταυρό για να ξεκουραστούμε. Ο Τίμιος Σταυρός είναι, όπως γνωρίζετε όλοι, το σύμβολο του Χριστού. Όλα τα κόμματα έχουν κάποιο σύμβολο. Άλλο κόμμα έχει τον ήλιο, άλλο το ουράνιο τόξο, άλλο μια δάδα, άλλο μια γροθιά, άλλο ένα σφυροδρέπανο, όλοι τα γνωρίζουμε. Το σύμβολο και του Χριστού όμως είναι ο Τίμιος Σταυρός. Γι' αυτό και εμείς τον αγαπάμε, τον σεβόμαστε, τον προσκυνάμε, τον τιμάμε. Είναι το σύμβολο του Χριστού με το οποίο αγιάζονται και όλα τα μυστήρια της Εκκλησίας μας. Αν προσέξουμε ένα-ένα όλα τα μυστήρια, θα δούμε ότι και στο βάφτισμα όταν βαφτίζει ο ιερέας το παιδάκι, σταυρώνει το είδωρ, και στον αφορκισμό νωρίτερα διώχνει το δαίμονα που εμφολεύει στην καρδιά του παιδιού, και στη Θεία Λειτουργία όταν μετουσιώνει το ψωμί και το κρασί σε τα τίμια δώρα σε σώμα και αίμα Χριστού, και όταν στεφανώνει δύο ανθρώπους, και όταν εξομολογεί ο πνευματικός, σημειώνει τον τύπο του Τιμίου Σταυρού για να τελεστούν όλα αυτά τα μυστήρια. Και έχει πολύ δύναμη και χάρη ο Τίμιος Σταυρός. Γι' αυτό, όπως είπαμε, και εμείς τον τιμάμε, τον προσκυνάμε, τον σεβόμαστε και τον αγαπάμε, γιατί είναι το όπλο με το οποίο ο Κύριος μας νίκησε το διάβολο. Είναι το άγκιστρο, είναι το δόλωμα με το οποίο έπιασε το μέγα κήτος στον διάβολο. Και όπως λέει ένα τροπάριο, φρύτη, ιργάρ και τρέμει, μη φέρον καθορών αυτού τη δύναμη ο διάβολος. Δηλαδή δεν μπορεί ούτε να τον ατενίσει τον Τίμιο Σταυρό. Γι' αυτό και εμείς τον αγαπάμε και τον σεβόμαστε. Ενώ ο διάβολος τον τρέμει. Και όμως υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι, δυστυχώς χριστιανοί, πιστεύω όχι χριστιανοί, χιλιαστέ, οι οποίοι, και οι προτεστάντες νομίζω, οι οποίοι δεν σέβονται τον Τίμιο Σταυρό, αλλά τον πατάνε, τον περιφρονούνε και τον ατιμάζουν. Εμείς τον σεβόμαστε τον Τίμιο Σταυρό, γιατί ο Χριστός τον χρησιμοποίησε, όπως είπαμε, σαν όπλο, εκούσια επάνω στο Σταυρό πήγε και σταυρώθηκε. Και ενώ ήταν πρώτα προ Χριστού το ατιμωτικό ξύλο, όπως λεγότανε, και το ξύλο της κατάρας, μετά τη σταύρωση του Χριστού, επειδή έγινε οικειοθελώς η σταύρωση του Χριστού και με τη θέλησή του πήγε και σταυρώθηκε, τρόπον τεινά, παίρνοντας τις δικές μας αμαρτίες, σταυρώθη αντί υπέρ ημών και υπέρ ημών. Αντί ημών και υπέρ ημών. Γι' αυτό λοιπόν είναι εκούσια η σταύρωση του Χριστού, και όπως είπαμε, επειδή είναι το όπλο με το οποίο κατενίκησε το διάβολο, γι' αυτό τον σεβόμαστε. Όπως και όταν τιμάμε τα όπλα των Ελλήνων που νίκησαν τους Τούρκους το 21 και λοιπά, και τα έχουμε σε μουσεία και τα χαιρόμαστε, έτσι χαιρόμαστε και τον Τίμιο Σταυρό. Και ότι ο Σταυρός έχει πολύ μεγάλη δύναμη, αυτό φαίνεται πολύ καθαρά και από την Παλαιά Διαθήκη. Η άκτιστος δύναμης του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού υπήρχε και από την Παλαιά Διαθήκη. Θα θυμάστε εκεί πέρα στην Ερυθρά Θάλασσα, όταν ο Μωυσής έβγαζε από την σκλαβιά του Φαραώ τους Ισραηλίτας. Βέβαια αυτό συμβολίζει την εξαγωγή των χριστιανών από τη δουλεία του διαβόλου υπό του Κυρίου μόνο Ιησού Χριστού. Όπως λοιπόν ο Μωυσής τότε έβγαζε τους Ισραηλίτες από την σκλαβιά του Φαραώ και τους οδηγούσε προς τη γη της επαγγελίας, κάποια στιγμή έφτασε μπροστά στην Ερυθρά Θάλασσα, και εκεί, επειδή ο Φαραώ με τα στρατεύματα από πίσω τον ακολουθούσαν για να τους γυρίσουν πίσω, τους ακολουθούσαν, και από μπροστά ήταν η Ερυθρά Θάλασσα. Πώς λοιπόν να περάσουν την Ερυθρά Θάλασσα, τότε λοιπόν ο Μωυσής, ο μεγάλος αυτός ηγέτης του Ισραήλ και άνθρωπος δίκαιος και άγιος, τι έκανε? Αυτό που λέμε στο τροπάριο, σταυρών χαράξος Μωσής, επευθείας ράβδο την Ερυθράν διέτεμε. Το Ισραήλ πεζεύσαντι την δε επιστρεπτικός, Φαραώ της άρμαση κροτήσα σύνωσε. Επεύρους διαγράψας το αΐτι των όπλων κλπ.
είναι το τροπάριο η καταβασία που ψέλνουμε. Δηλαδή εκεί πέρα ο Μωυσής, χρησιμοποιώντας το ξύλο εις τύπων σταυρού, σταύρωσε την Ερυθρά θάλασσα και άνοιξε και πέρασαν οι Ισραηλίτες, και όταν τόλμησαν και πέρασαν και μετά οι του Φαραώ, ξανά σταύρωσε τη θάλασσα ο Μωυσής και πνίγησαν όλοι. Και έτσι αυτό προεικονίζει και το πνιγμό του διαβόλου και της συνοδείας του που μας κυνηγάνε στην πορεία μας προς την Άνω Ιερουσαλήμ, προς τη γη της Επαγγελίας που είναι η Άνω Ιερουσαλήμ, η Βασιλεία των Ουρανών. Βλέπετε, με τον Τίμιο Σταυρό άνοιξε και έκλεισε η θάλασσα, η Ερυθρά θάλασσα. Άρα λοιπόν ο Τίμιος Σταυρός είχε δύναμη από την Παλαιά Διαθήκη. Επίσης, όταν κάποια στιγμή οι Ισραηλίτες στην πορεία τους προς τη γη της Επαγγελίας δίψασαν πάρα πολύ, συνάντησαν μια λίμνη, τη Μερά λίμνη, και εκεί πέρα, επειδή το νερό ήταν πολύ αρμυρό, πάλι χρησιμοποίησε το ξύλο ο Μωυσής και μετέβαλε τα ύδατα αυτά τα πικρά σε γλυκά και ήπιε όλος ο λαός. Επίσης λένε ότι όταν έφτασε κάποια στιγμή κοντά στην γη της Επαγγελίας, και σε όλη την πορεία βέβαια συναντούσε εχθρούς, πολλούς άλλους λαούς με τους οποίους ήρθαν σε αντιπαλότητα και προσπαθούσαν να τους εμποδίζουν από αυτή την πορεία. Ένας από αυτούς τους λαούς που πολέμησαν μαζί τους οι Ισραηλίτες ήταν οι Αμαλικίτες. Αυτοί λοιπόν βρέθηκαν να παλεύουν και να πολεμούν με τους Εβραίους, και τότε, λέει, ο Μωυσής ανέβηκε πάνω σε ένα βουνό και άρχισε να προσεύχεται και παρακολουθούσε ότι όταν σήκωνε τα χέρια του και έφτιαχνε με το σώμα του τον τύπο του Τιμίου Σταυρού, νικούσαν οι Ισραηλίτες. Όταν κουραζόταν από την προσευχή και κατέβαζε τα χέρια του, τότε νικούσαν οι Αμαλικίτες. Και τι έκανε ο Μωυσής? Πήρε 2 ανθρώπους από τη συνοδεία του, από την παρέα του, τον Ορ και τον Ααρών, και τους έβαλε τον μεν στο ένα χέρι να το κρατάνε ανοιχτό, τον δε άλλο στο άλλο χέρι, και έτσι όντας η σχήμα σταυρού αβάσμο, ο Άγιος Μωυσής προσήφιατο, και έτσι νίκησαν οι Εβραίοι τους Αμαλικίτες. Και λένε οι Άγιοι ότι και αυτό συμβόλιζε τον Τίμιο Σταυρό, και μάλιστα αυτοί οι 2 που είχε κατέρωθεν ο Μωυσής, ο Ααρών και ο Ορ, τα ονόματά τους αρχίζουν από Α και από Ω. Δηλαδή στη μέση ο Σταυρός του Χριστού, ο Χριστός, και δεξιά και αριστερά ο Χριστός είναι το Α και το Ω. Δεν λέει εγώ είμαι το Α και το Ω. Επίσης λέει σε ένα άλλο σημείο, ο ίδιος ο Κύριος το ερμηνεύει σε ένα άλλο σημείο του Ευαγγελίου, καθώς Μωυσής ύψωσε τον όφιν εν τη ερήμο. Και εκεί λοιπόν θυμόμαστε το μεγάλο αυτό περιστατικό που όταν οι Ισραηλίτες αγαναχτούσαν εναντίον του Μωυσέως που τους έφερε στην έρημο, και ενώ βλέπανε τα θαυμάσια του Θεού που έριχνε ο ουρανός μάνα και τρώγανε, που δεν λιώναν τα ρούχα τους, τα παπούτσα τους, που έβγαζε από την πέτρα νερό και έπιναν, που την ημέρα που ο ήλιος έκαιγε έβαζε ο Θεός την νεφέλη και τους σκέπαζε από τον καύσωνα, τη νύχτα φωτεινή νεφέλη γινότανε και τους φώτιζε. Όλα αυτά τα θαυμάσια ενώ έβλεπαν, αχάριστος λαός οι Εβραίοι τα έβαλαν με τον Μωυσή και του λέγανε δεν μας άφηνες εκεί, καλύτερα είμαστε στην σκλαβιά παρά εδώ που μας έφερες. Αγαναχτούσανε. Και λέει όταν ο Θεός είδε αυτή την αγανάκτηση του λαού, αγανάκτησε και ο Θεός και λέει δεν βλέπετε τόσες παρηγοριές που σας δίνω? Και τι κάνει τότε? Επιτρέπει να γεμίσει το στρατόπεδο όλο των Εβραίων, 2 εκατομμύρια ήταν τότε άνθρωποι, με φίδια φαρμακερά, τα οποία τους τσιμπούσαν και πέθαιναν. Έναν τσιμπούσαν, 2 πέθαιναν. Πάρα πολύ, ο θάνατος δηλαδή συνεχώς. Και ενώ προσπαθούσαν να τα σκοτώσουν, αυτά πολλαπλασιάζονται. Και όταν είδαν αυτό το τη μεγάλη συμφορά που τους βρήκε, έτρεξαν πάλι στο Μωυσή και τους ζήτησαν να προσευχηθεί στο Θεό. Και ο Μωυσής προσευχήθη στο Θεό και ο Θεός τότε τι του είπε? Του είπε πάρε ένα ξύλο και πάνω βάλε ένα χάλκινο όφι τύπων σταυρού και ένα ψεύτικο φίδι δηλαδή από χαλκό, και όταν θα τους τσιμπάνε τα φίδια τους Ισραηλίτες θα ταινίζουν πάνω στον όφι αυτό που θα είναι ψωμένος επάνω στο ξύλο και δεν θα πεθαίνουν. Το έκανε ο Μωυσής και τελικά σταμάτησε ο θάνατος. Ενώ τα φίδια υπήρχαν, δεν πέθανε κανείς από εκεί και πέρα. Και όπως λέει ο Κύριος, έτσι διύψωθήνε και των ιών του ανθρώπου. Δηλαδή ο Χριστός είναι ο όφης, δηλαδή που έγινε κατάρα για μας. Δηλαδή ήταν ο όφης εκείνος, ήταν αληθινός όφης? Όχι. Ήτανε ψεύτικος όφης. Έτσι και ο Χριστός φαινότανε κατάρα ενώ ήταν δίκαιος. Και όσοι ατενίζανε τότε τον όφη εσώζοντο, έτσι και τώρα όσοι ατενίζουν στο Χριστό πάνω στο Σταυρό σώζονται από τα δαγκώματα της αμαρτίας και του διαβόλου. Αυτές λοιπόν οι προεικονίσεις και οι προτυπώσεις του Τιμίου Σταυρού από την Παλαιά Διαθήκη δείχνουν ότι έχει την άκτη στο χάρι ο Τίμιος Σταυρός.
Επίσης αναφέρει στο γεροντικό ένα καταπληκτικό γεγονός για τον Αββά Ιωάννη το Βοστρινό. Κάποια στιγμή λοιπόν αυτός ο γέροντας συναντήθηκε με κάποιες δαιμονισμένες κοπέλες που είχαν δαιμόνια μέσα τους, και αφού ο Άγιος Ιωάννης τις επετίμησε τα δαιμόνια και τρόπον τεινά τους ρωτούσε τι φοβόνται περισσότερο, κάποια στιγμή τους ρώτησε και είπανε τα δαιμόνια: έχετε εσείς οι χριστιανοί 3 πράγματα τα οποία εμείς δεν μπορούμε, λέει, ούτε να τα πλησιάσουμε. Και ποια είναι αυτά τα 3 πράγματα, ρωτάει ο Άγιος Ιωάννης ο Βοστρινός τους δαίμονας, και λέει: το πρώτο, λέει, είναι αυτό που βαφτίζεστε, λέει, στην εκκλησία, το βάφτισμα, ούτε το όνομα δεν τολμούσε να πει. Δεύτερον, αυτό που φοράτε στο λαιμό σας. Και τρίτο, αυτό που τρώτε, λέει, στην εκκλησία. Αν ξέρατε τη δύναμη που έχουν αυτά τα 3, λέει, εμείς δεν θα μπορούσαμε να σας πλησιάσουμε. Βλέπετε ότι και το βάπτισμα και ο Τίμιος Σταυρός και η Θεία Κοινωνία είναι όπλα μεγάλα, τα οποία τα τρέμει ο διάβολος, και το ομολόγησε ο ίδιος αναγκαζόμενος από τη χάρη και την αρετή του Αγίου Άννου του Βοστρινού. Επίσης έχουμε ένα παράδειγμα και στο μοναστήρι μας, όταν πρωτοπήγαμε, ίσως γύρω στο 75 με 80, δεν θυμάμαι ποια χρονιά, ένα γεροντάκι, όταν ήταν η αγρυπνία του Τιμίου Σταυρού και ήταν η ώρα που θα έβγαινε ο Τίμιος Σταυρός για να τεθεί σε προσκύνηση όλων των αδελφών και των λαϊκών που παρακολουθούσαν την αγρυπνία, λίγο πριν βγει από το ιερό, είδε αυτός ο γεροντάκος ένα διάβολο να βγαίνει σαν σφαίρα από το ιερό και να βγάζει φλόγες από το στόμα του. Φαινόταν ότι καιγόταν και έβγαινε σαν αστραπή από εκεί, επειδή θα ακολουθούσε ο Τίμιος Σταυρός. Είχε φαίνεται πάει μέσα να πειράξει και τους ιερείς. Γι' αυτό μην παραξενεύεστε καμιά φορά όταν και στην εκκλησία μας έρχονται πειρασμοί. Ο διάβολος παντού έρχεται, και στο ιερό και στην εκκλησία, και παντού μας θυμίζει πράγματα, να μετεωριζόμαστε, δουλειές, φαντασιώσεις άλλες, διάφορα έτσι, για να μας μολύνει. Παντού υπάρχει ο διάβολος. Όταν λοιπόν ήταν να βγει ο Τίμιος Σταυρός, έφευγε σαν να τον έκαιγε. Επίσης θυμάμαι και εγώ όταν ήμουν μικρό παιδάκι, μια μεγάλη Πέμπτη που είχα πάει σε ένα μοναστήρι και εκεί γινόταν η περιφορά τη νύχτα του Τιμίου Σταυρού, όταν πήρε ο Πάτερ τον Τίμιο Σταυρό και τα παιδάκια εκεί είχαμε τα εξαπτέρυγα, τα θυμιατά κλπ. Και ο κόσμος ακολουθούσε. Βγαίνοντας λοιπόν από την εκκλησία, αμέσως από το θυμιατό βγαίνει ένας καπνός που δεν δικαιολογείται τόσο πολύ, σαν ένα φουγάρο έγινε όλο το θυμιατό, και με πολύ δύναμη και στροφιλίζοντας ανέβηκε πάνω μέχρι το σταυρό που ήταν 10-15 μέτρα ψηλά στην εκκλησία και έκανε ένα ακρότο όπως κάνει τα βαρελότα, αυτά τα, πώς τα λέμε, τα πυροτεχνήματα, ναι. Δηλαδή και μας είπε και ο Πάτερ ότι μάλλον ήταν ο διάβολος που έσκασε, γιατί ήταν περίεργο, εξεπλάγησαν όλοι όταν το είδαν αυτό πώς έγινε. Επίσης θυμάμαι και εκεί στην Πάτρα που είχαμε, όπως σας έχω πει και άλλες φορές, αυτή τη δαιμονισμένη κοπέλα, η οποία είχε πολλά δαιμόνια και κυρίως της είχε μείνει το δαιμόνιο της πορνείας, όχι ότι πόρνευε, αλλά αυτό το δαιμόνιο που μας ρίχνει στις πορνείες, στα σαρκικά αμαρτήματα τους ανθρώπους. Λοιπόν έλεγε κάποια φορά: πέταξε ρε αυτό το όπλο που κρατάς, λέει, και άλλα να παλέψουμε. Εννοούσε τον Τίμιο Σταυρό ή το κομποσκίνη. Γιατί ξέρετε και το κομποσκίνη δεν έχει απλούς σταυρούς, κόμπους, δεν είναι απλός κόμπος, είναι περίτεχνα φτιαγμένο και κάθε κόμπος έχει 9 σταυρούς. Γι' αυτό το θεωρεί πολυβόλο. Δεν μπορεί ούτε να τα κουμπίσει ούτε να το πλησιάσει. Πέταξε το, λέει, και άλλα να παλέψουμε. Βλέπετε. Λοιπόν, γι' αυτό και εμείς, επειδή ήδη έχουμε εμπειρία της μεγάλης δύναμης και χάριτος που έχει ο Τίμιος Σταυρός, γι' αυτό, όπως είπαμε, τον προσκυνάμε, και πολύ σοφά η Αγία μας Εκκλησία τον έβαλε να τον σεβόμαστε, να τον προσκυνάμε, να τον λατρεύουμε και να παίρνουμε δύναμη στην πορεία μας προς το Πάσχα. Θα σας διαβάσω λίγο πάλι το Ευαγγέλιο που είπαμε, είναι μικρό και μετά θα πούμε και κάποια πράγματα. Είναι από το κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, λέει λοιπόν από το 8 κεφάλαιο στίχος 34. Και προσκαλεσάμενος τον όχλο συν τις μαθητές αυτού είπεν αυτής: «Ώστις θέλει ο πίσω μου ακολουθήν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθήτω μη. Ως γάρ αν θέλει την ψυχή αυτού σώσε, απολέσει αυτήν. Ως δαν απολέσει την εαυτού ψυχή ένε και νεμού και του Ευαγγελίου, ούτως σώσει αυτήν. Τι γαροφελήσει άνθρωπον εάν κερδίσει τον κόσμον όλο και ζημιωθεί την ψυχήν αυτού, ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού. Ως γάρε αν επεσχυνθεί με και τους εμούς λόγους, εν τη γενεά τα αυτή τη Μιχαλίδη και αμαρτωλό, και ο Υιός του ανθρώπου επεσχυνθήσεται αυτόν όταν έλθει εν τη δόξη του πατρός αυτού μετά των αγγέλων των Αγίων. Και έλεγεν αυτής: αμήν λέγω ημίν,
ότι εσύ την έστον όδε εστικότων ή την έσου ουμή γεύσονται θανάτου έως ανίδωση τη βασιλεία του Θεού ελιληθίαν εν δυνάμει. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο που ακούσαμε σήμερα. Τι γίνεται, λέει προσκαλεσάμενος ο Ιησούς των όχλων συν τις μαθητές αυτού. Υπάρχει δηλαδή ένα προσκλητήριο το οποίο το κάνει όχι επίγειος βασιλιάς, αλλά ο βασιλιάς του σύμπαντος, ο δημιουργός μας, ο Κύριος και Θεός μας. Γνωρίζετε όλοι και πριν λίγο καιρό που έγιναν οι εκλογές, πριν από αυτές τα προσκλητήρια δίνανε και παίρνανε, βγαίνανε επάμβονος οι αρχηγοί των κομμάτων στις τηλεοράσεις, τα βήματα, τα διάφορα στις πόλεις που πήγαιναν, και για να προσετεριστούν το λαό προσπαθούσαν να τους τάζουν, όπως λέμε απλά, λαγούς με πετραχίλια. Μας υπόσχονταν ότι ούτε ανεργία θα υπάρχει, όλοι θα έχουμε δουλειά, ότι ο ουρανός θα στάζει μάνα, θα τρέχει μάνα και θα πέφτει από τον ουρανό το μάνα το ουράνιο, ότι θα τρώμε με χρυσά κουτάλια, ότι θα είναι όλα ρολόι κλπ. Και όλα αυτά βέβαια ίσως έχουν την καλή πρόθεση να κάνουν ό,τι μπορούν, δεν τους κρίνω, δεν είμαι με κανένα ακόμα. Απλώς θέλω να πω ότι για να προσετεριστούν την ψήφο μας, είδατε πόσα μας υπόσχονται. Και σας είχα πει και μια φορά ένα ωραίο που κάποια φορά ένας σε ένα λόγο του έλεγε «Θα σας φτιάξω τούτο, θα σας κάνω τ' άλλο, θα σας κάνω τούτο» κλπ. Έλεγε διάφορα, θα σας κάνω γεφύρια. Και πετάχτηκε ένας και του λέει «Δεν έχουμε ποτάμια, πώς θα μας κάνεις γεφύρια?» Και λέει «Αυτό θα σας κάνω και ποτάμια». Δηλαδή μας δουλεύουν οι άνθρωποι με ψηλό γαζί. Έτσι, και ενώ αυτοί λοιπόν για να προσετεριστούν την ψήφο μας υπόσχονται τόσα πολλά, ο Κύριος μας, βλέπετε, θέλει και αυτός την ψήφο μας, θέλει την αγάπη μας, θέλει την καρδιά μας, και θα έπρεπε κανονικά και αυτός να μας υποσχεθεί πολλά πράγματα. Και όμως ο Κύριος αντί αυτόν τι λέει? «Ώστις θέλει ο πίσω μου ελθεί να παρνησά στο εαυτόν και αράτω το σταυρόν αυτού». Δηλαδή θα σηκώσει σταυρό ποιος θα με ακολουθήσει. Φανταστείτε ένας πολιτικός να έβγαινε και να έλεγε «Όταν θα με ψηφίσετε δεν θα έχετε να τρώτε, θα έχετε ανεργία, δεν θα έχουμε τίποτα, ούτε το κράτος θα πηγαίνει καλά, ούτε οι δουλειές, ούτε τίποτα». Ποιος θα τον εψήφιζε? Έτσι έκανε τροποντινά και ο Κύριος. Δηλαδή μας επιγγέλθει σταυρό και αγώνα μεγάλο. Γιατί το έκανε αυτό ο Χριστός? Για να μας πει την αλήθεια, ότι δεν ήρθε να μας κοροϊδέψει. Ήρθε και ζητάει την αγάπη μας. Γιατί πίσω από αυτό το σταυρό που μας ζητάει να σηκώσουμε υπάρχει Ανάσταση, υπάρχει σωτηρία. Πώς λέμε στο τροπάριο του Πάσχα και τις Κυριακές που το λέει ο ιερέας από μέσα στο ιερό, λέει «Ιδού γαρήλθε δια του σταυρού χαρά εν όλο το κόσμο». Και αυτή η χαρά είναι η χαρά του ουρανού, η χαρά που δίνει ο Χριστός. Και μέσα από το σταυρό, αν θέλετε από τη Σαρακοστή αυτή τη δύσκολη, οδηγούμεθα στο Πάσχα το επίγειο, αλλά και στο Πάσχα το ουράνιο. Δηλαδή μέσα από τον αγώνα οδηγείται κανείς στη σωτηρία και σε αυτή τη χαρά που δεν έχει τέλος. Και τι κάνει ο Κύριος λοιπόν? Μας υπόσχεται σταυρό και τι λέει? «Όστις θέλει ο πίσω μου ελθύν». Αυτό το όστις σημαίνει ότι ο Κύριος μας δεν μας εκβιάζει, δεν μας φτιάχνει ρομπότ να διαγράφουμε μια πορεία και να φτάνουμε θέλοντας και μη κάπου, αλλά στέκεται σαν ίσος προς ίσο και μας προσκαλεί στην αγάπη του να ανταποκριθούμε κι εμείς. Σαν να μας λέει «Εγώ σας αγαπάω και θέλω να σας σώσω. Εάν θέλετε, ελάτε, ακολουθήστε με». Δηλαδή μας έχει μια ελευθερία. Είναι μεγάλο αυτό που μας δίνει ο Θεός, τη δυνατότητα να τον αρνηθούμε ή να τον δεχτούμε. Και αυτό το κάνει επίτηδες ο Θεός, ώστε να φανεί η σωτηρία μας ότι είναι και κάτι δικό μας. Ότι δεν μας ανάγκασε τρόποντινά θέλοντας και εμείς να σωθούμε. Είναι αυτό που γίνεται καμιά φορά όταν δύο νέοι γνωριστούν, ένας νέος και μια νέα, δεν φτάνει τον αγαπήσει ο ένας τον άλλον, αλλά πρέπει και ο άλλος να ανταποκριθεί. Και έτσι φαίνεται ολοκληρωμένη αγάπη. Και τη χαίρονται και οι δύο. Έτσι και ο Θεός δηλαδή μας τιμάει και μας ζητάει την ελεύθερη προαίρεσή μας και το δώσιμο της καρδιάς μας εν ελευθερία. Και τι λέει μετά? «Όστις θέλει ο πίσω μου ελθύν απαρνησά στο εαυτόν». Τι λέει ο πίσω μου ελθύν? Τι εννοεί εδώ? Εάν τελικά αποφασίσουμε να τον ακολουθήσουμε τον Κύριο, θα πάμε πίσω του. Τι εννοεί? Δεν θα πούμε εμείς αν χρειάζεται η νηστεία, αν χρειάζεται η αγρυπνία, αν χρειάζεται η προσευχή, αν χρειάζεται η εξομολόγηση, αν χρειάζεται η Θεία Κοινωνία, αν χρειάζεται το βάφτισμα, αν χρειάζονται αυτά τα μυστήρια που έχει η Εκκλησία. Γιατί υπάρχουν δυστυχώς μερικοί άνθρωποι που λένε «Ξέρετε, εντάξει, εγώ όλα τα δέχομαι, αλλά η νηστεία τι χρειάζεται, αφού ο Θεός τα έκανε όλα να τα τρώμε». Ο άλλος λέει «Κοίταξε να δεις, εντάξει, εγώ πάω στην εικόνα και τα λέω. Τι χρειάζεται να πάω στον παπά να τα πω». Ο άλλος λέει «Εκκλησία δεν χρειάζεται, στο σπίτι μου και παντού είναι ο Θεός και εκεί προσεύχομαι». Ο άλλος λέει διάφορα άλλα πράγματα, αλλά αγαπητοί μου αδελφοί, αυτοί οι δρόμοι δεν πάνε στη Ρώμη όλοι.
Λοιπόν, δεν πάνε στη Βασιλεία του Θεού, γιατί είναι ψεύτικοι δρόμοι, δεν οδηγούν στη σωτηρία. Γιατί ή τον δέχομαι τον Χριστό και ακολουθώ όλα όσα μου λέει, ή τον απορρίπτω. Δεν μπορώ να διαλέγω. Άλλο αν εγώ από αδυναμία δυσκολεύομαι σε κάτι από αυτά που μου ζητάει, είναι άλλο αυτό, και άλλο να απορρίπτω κάτι. Και όταν λέω θα πάνε να τα πω στην εικόνα, αφού ο Χριστός έβαλε τους μαθητάς του να συγχωρούν αμαρτίες, το λέει στο Ευαγγέλιο. Και μετά αυτοί χειροτώνησαν άλλους. Επομένως θα πάμε στον ιερέα που είναι διάδοχος των Αποστόλων και του Χριστού. Θα πείτε είναι αμαρτωλός, μα δεν σβήνει ο Πάτερ την αμαρτία, σβήνει η ιεροσύνη του, και ό,τι είναι ο Πάτερ θα κριθεί. Γι' αυτό μην μας ξεγελάει ο διάβολος και γίνεται εμπόδιο, αν κάποιος Πάτερ δεν είναι σωστός, να μην πάμε στην εξομολόγηση. Θα πάμε όπως τα έχει βάλει ο Χριστός. Αλλιώς πείτε τα σε όλους τους φίλους σας, στις φίλες σας. Πείτε τα στον πλανητάρχη, πείτε τα στον πρωθυπουργό, πείτε τα στο σύζυγο. Στη σύζυγο τα αμαρτήματα δεν σβήνουν. Πρέπει να πάμε εκεί, έτσι όπως τα έχει βάλει ο Χριστός. Επομένως, ή τον δέχομαι αυτά που λέει, ή κάνω τα δικά μου. Γι' αυτό λέει εδώ, όστις θέλει, ο πίσω μου έλθει, θα έρθει πίσω μου να με ακολουθήσει. Και δεν θα κοιτάει τι λέει ο καθένας ή ο ένας και ο άλλος. Επίσης, τι λέει μετά, απαρνησάς το εαυτόν. Τι λέει, να απαρνηθούμε τον εαυτό μας, περίεργος λόγος. Σκεφτόμαστε λοιπόν και λέμε, τι σημαίνει αυτό το απαρνησάς το, τι να απαρνηθούμε, το σώμα μας. Προφανώς όχι. Γιατί αγαπητοί μου αδελφοί, το σώμα μας είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Δεν λέει ο Απόστολος Παύλος, σου είδατε ότι τα σώματα ημών είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Και ως τη σθήρη των ναών του Αγίου Πνεύματος θερεί αυτόν ο Θεός. Άρα λοιπόν, τι λέει, να απαρνηθούμε το σώμα μας, όχι. Και εκτός τούτου το σώμα μας είναι κάτι πολύ μεγάλο. Βλέπετε ο ίδιος ο Χριστός, ο Υιός και Λόγος του Θεού έλαβε σώμα. Έγινε άνθρωπος, ήταν τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Με να προσλάβει λοιπόν το ανθρώπινο σώμα το ετίμησε. Και εκτός τούτου βλέπετε εμείς το τιμάμε το σώμα μας. Γιατί το σώμα μπορεί να το τρώνε τα σκουλίκια μετά την παρακοή που κάναμε και πεθαίνουμε, αλλά όταν μιλάμε για Ανάσταση εννοείται θα αναστηθεί το σώμα μας. Δηλαδή μετά τη Δευτέρα Παρουσία και το σώμα αυτό που έπεσε η βόμβα και το έκανε άνθρακα, το έκανε θερμότητα, ή το φάγαν τα λιοντάρια ή τα ψάρια ή τα σκουλίκια ή οτιδήποτε έγινε, αυτό το σώμα θα αναστηθεί, γιατί η ψυχή δεν πεθαίνει καθόλου. Έτσι, απλώς χωρίζονται για λίγο. Επομένως το σώμα μου θα το έχω κοντά μου. Είναι κάτι πολύ μεγάλο. Με αυτό θα συνδοξαστώ ή με αυτό θα τιμωρηθώ. Άρα λοιπόν το τιμάω το σώμα μου. Και εκτός τούτου, όπως είπαμε, η Εκκλησία τιμωρεί και την αυτοκτονία όταν το σώμα το σκοτώνουμε με οποιονδήποτε τρόπο. Δηλαδή όταν παίρνω ναρκωτικά και αργοπεθαίνω και σκοτώνω το σώμα, βλέπετε η Εκκλησία το θεωρεί αυτό σαν αργή αυτοκτονία ή την αυτοκτονία την κανονική. Γιατί δεν σεβόμαστε το μισό της υπάρξεώς μας, το σώμα μας. Γι' αυτό λοιπόν όταν λέει να απαρνηθούμε, τι εννοεί το σώμα, προφανώς όχι. Τι λοιπόν να απαρνηθούμε, τη μόρφωση? Προφανώς όχι και αυτό. Γιατί ο ίδιος ο Χριστός είναι η σοφία του Πατρός, είναι η αυτοσοφία. Και εκτός τούτου, αν δείτε και σε μερικές εικόνες που είναι σωστά γεωγραφημένες, ο Χριστός κενήπη όταν είναι, τον φτιάχνουν με μεγάλο μέτωπο. Ξέρετε γιατί? Θέλοντας να πούνε ότι έχει πολύ μεγάλο κεφάλι, δηλαδή πολύ μυαλό μέσα, θα λέγαμε ανθρώπινα. Θέλοντας να εκφράσουν ότι ο Χριστός είναι η σοφία, από μικρό παιδάκι, η σοφία του Θεού. Επομένως, προφανώς τη μόρφωση όχι, αλλά και μέσα στην Εκκλησία μας επί 20 αιώνες υπήρχαν πολύ μεγάλοι πατέρες οι οποίοι ήταν τέρατα μορφώσεως, δηλαδή πάρα πολύ μορφωμένοι άνθρωποι. Να αρχίσουμε από τον Απόστολο Παύλο, να αρχίσουμε από τους 3 ιεράρχες, τον Άγιο Χρυσόστομο, τον Μέγα Βασίλειο, τον Άγιο Γρηγόριο τον Θεολόγο, τον Μέγα Φώτιο, τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά, τον Άγιο Ιωάννη τον Δαμασκηνό και πλήθος άλλων Αγίων ήταν πολύ μορφωμένοι. Άρα λοιπόν εννοεί τη μόρφωση να αρνηθούμε όχι. Εκτός τούτου να ξέρετε ότι και οι μοναχοί στα μοναστήρια όχι μόνο αντέγραφαν τους πατέρες της Εκκλησίας, αλλά και τους αρχαίους ρήτορα, σοφούς, τον Πλάτωνα, τον Θουκυδίδη. Υπάρχουν στις βιβλιοθήκες των μοναστηριών αντίγραφα που οι μοναχοί τα διέσωσαν με τις αντιγραφές που καθόντουσαν με τη λιχνία και με το κεράκι και τα έγραφαν. Γιατί τιμούσαν τη μόρφωση, έστω την κατακόσμο μόρφωση, πολύ περισσότερο την κατά Θεόν. Άρα λοιπόν όταν ζητάει να αρνηθούμε τη μόρφωση, ούτε αυτό. Τι λοιπόν θέλει να αρνηθούμε, που λέει να αρνηθούμε τον εαυτό μας? Θέλει να αρνηθούμε, αγαπητοί μου αδελφοί, τον παλιό άνθρωπο που έχουμε όλοι μέσα μας, τον εμπαθή άνθρωπο, τον άνθρωπο της φθοράς. Γιατί όταν ο Αδάμ και η Εύα αμάρτησε και παρήκουσε το Θεό,
πέρασε και ο κακός άνθρωπος μέσα μας, ο άνθρωπος της αμαρτίας, και ενώ βλέπουμε θέλουμε να κάνουμε το καλό, κάποιος άλλος άνθρωπος μέσα μας εμποδίζει, μας λέει όχι, κάντε το κακό, και μάλιστα μας ελκύει πολύ δυνατότερα το κακό, σαν να είναι αυτό δεύτερη φύση μας, και λέμε τι γίνεται, είμαστε σχιζοφρενείς, αφού θέλουμε να κάνουμε το καλό, τι είναι εκείνο που μας τραβάει αλλού? Και λέει ο Απόστολος Παύλος, ου γαρ ο θέλω ποιό αγαθόν, αλλό ου θέλω κακόν πράσο. Βλέπετε, λέει, δεν κάνω αυτό το αγαθό που θέλω, αλλά το κακό που δεν θέλω, εκείνο πράττω. Βλέπετε, και ο ίδιος Απόστολος Παύλος. Και αλλού λέει, βλέπω έτερον νόμων εν της μέλεσή μου αντιστρατευόμενον. Βλέπετε, άλλος νόμος μέσα στην ύπαρξή μου αντιστρατεύεται με αυτό που θέλω εγώ. Θέλοντας λοιπόν να τονίσει και αυτό ο Απόστολος Παύλος. Λοιπόν, άρα όταν ο Χριστός εδώ λέει να αρνηθούμε, εννοεί τον παλιό άνθρωπο, τον άνθρωπο της αμαρτίας, την αμαρτία που υπάρχει μέσα μας. Και μετά τι λέει, και αράτω των σταυρών αυτού. Να σηκώσει δηλαδή το σταυρό του. Τι εννοεί εδώ? Λίγο πολύ όλοι φοράμε ένα σταυρό. Σηκώνουμε το σταυρό μας. Αν περάσει ένας άγγελος και μας κοιτάξει στα στήθη, όλοι έχουμε σταυρό. Πιστεύω κανείς από εσάς που είστε βαφτισμένοι δεν είναι που να μην έχετε σταυρό. Όλοι έχετε. Αυτό εννοεί? Προφανώς όχι. Βέβαια να πω και γι' αυτό υπάρχουν μερικοί άνθρωποι οι οποίοι αντί για σταυρό φοράνε κάτι άλλα σχήματα τα οποία δεν είναι σταυρός, αλλοπρόσαλα πράγματα, κάτι περίεργα. Κάτι σαν σταυρός, αυτά είναι αλλοιώσεις στο σταυρό, αγαπητοί μου αδελφοί, και αυτά, όπως έλεγε μια δαιμονισμένη, δεν τα φοβάται ο διάβολος. Δεν είναι σταυρός αυτό. Γι' αυτό και όταν αγοράζουμε σταυρούς, να κοιτάμε να παίρνουμε σταυρό που έχει το κανονικό σχήμα του σταυρού, όχι άλλα πράγματα που είναι περίεργα. Κάτι αντεστραμμένους σταυρούς, κάτι λοξούς, κάτι περίεργα πράγματα εκεί. Έτσι. Και εκτός τούτου, κάτι άλλο να πω και πάνω σε αυτό, υπάρχουν μερικοί άνθρωποι που δίπλα στο σταυρό έχουν και τη χάντρα. Γιατί τη βάζετε τη χάντρα, για ομορφιά ή για να μην σας πιάνει το μάτι? Αν δεν πιστεύετε στη δύναμη του σταυρού, τι τον φοράτε? Φορέστε το μάτι. Το μάτι είναι παλαιολιθική εποχή. Είναι όταν οι άνθρωποι δεν ξέρουν την αλήθεια και το φως. Πιστεύανε στη δύναμη των κάποιων πετρών. Ότι κάποιες πέτρες έχουν δύναμη να μας αποφύγουμε, ξέρω εγώ, τη βασκανία και το κακό μάτι κλπ. Αυτά είναι απαράδεκτα για ένα χριστιανό. Ή πιστεύω στη δύναμη του σταυρού ή δεν την πιστεύω. Και μάλιστα υπάρχουν και μερικοί άλλοι άνθρωποι που αντί για σταυρό, δυστυχώς το λέω και πονάω, φοράνε κάτι αλλοπρόσαλα πράγματα, κάτι ξύφι, κάτι βέλη, κάτι κολέδες, πώς τα λένε εκεί, κάτι φελούς, κάτι περίεργα πράγματα. Μια φορά μου έκανε εντύπωση, κάποια είχε έρθει, φορούσε κάτι φελούς μεγάλους, σαν αυτούς που ψαρεύουν οι ψαράδες. Λέω, γιατί τα φοράμε αυτά, άραγε για φυλαχτό? Λοιπόν, να τα προσέξουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, αυτά. Το φοράμε τον κανονικό σταυρό και αυτό είναι τιμή μας, γιατί δείχνουμε ότι ανήκουμε στην πίμνη του Χριστού, ότι είμαστε του Χριστού, ότι έχουμε βαφτιστεί, ότι αγαπάμε και πιστεύουμε τον Χριστό. Γι' αυτό όλοι πρέπει να τον φοράμε το σταυρό. Όταν λοιπόν λέει να σηκώσουμε το σταυρό, τι εννοεί αυτό το πράγμα? Προφανώς, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν φτάνει αυτό. Πότε λοιπόν σηκώνουμε το σταυρό? Όταν κάνουμε σωστά το σταυρό. Δηλαδή, μερικές φορές βλέπετε όταν περνάμε από εκκλησία, όταν μπαίνουμε στην εκκλησία, κάνουμε το σταυρό. Και αυτό, τότε σηκώνουμε και τότε το σταυρό. Αλλά εννοεί αυτό? Ούτε αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, εννοεί, γιατί μπορεί να κάνω το σταυρό μου, αλλά να μην είμαι σωστός μέσα. Και μάλιστα ούτε αυτό το κάνουμε σωστά. Υπάρχουν μερικοί χριστιανοί που ντρέπονται να κάνουν το σταυρό. Άλλοι τον κάνουν κάτω από το σακάκι τους. Άλλοι κρυφά, άλλοι στρίβουν να μην τους βλέπουν οι άλλοι. Άλλοι ένα σταυρό σαν να παίζουν μαντολίνο. Μια φορά είχα δει πιτσιρικάς που ήμουν ένα κύριο που έκανε έτσι το σταυρό του λίγο. Το κούναγε έτσι στο χέρι και πιάστηκε και στην κουμπότρυπα και γελούσαμε εμείς οι πιτσιρικάδες. Όχι, αυτό το σταυρό, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν τον φοβάται ο διάβολος, γι' αυτό να κάνουμε σωστά το σταυρό. Και όχι διάφορες άλλες καλικατούρες. Αλλά επειδή μιλάμε τώρα για τον Τίμιο Σταυρό, θέλω να σας πω και τι σημαίνει όταν κάνουμε τον Τίμιο Σταυρό. Γιατί πολλοί χριστιανοί δεν το ξέρουν. Όταν λοιπόν παίρνουμε τα 3 δάχτυλά μας και τα σμίγουμε, τα 3 μεγάλα δάχτυλα μαζί και τα άλλα 2 τα κλείνουμε, ξέρετε τι συμβολίζουν? Τα 3 δάχτυλα συμβολίζουν την Αγία Τριάδα, τον Πατέρα, τον Υιό και το Άγιο Πνεύμα. Και τα άλλα 2 δάχτυλα, τις 2 φύσεις του Χριστού. Ότι ο Χριστός είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Και τι κάνουμε λοιπόν, αφού σφίξουμε τα 2 δάχτυλα και τα 3 τα ενώσουμε τα μεγάλα, τα τοποθετούμε πάνω στο κεφάλι μας. Γιατί? Σαν να λέμε τότε ότι Θεέ μου, εσύ που είσαι στον ουρανό, ο ουρανός είναι στρογγυλός όπως το κεφάλι μας, και κατέβηκε στην κοιλιά της Παναγίας, βάλε μας δεξιά σου και όχι αριστερά σου. Αυτό συμβολίζει ο σταυρός που κάνουμε. Καταλάβατε, γι' αυτό πρέπει να τον κάνουμε σωστά. Και κάτι άλλο κατά άλλους, Πατέρα, συμβολίζει
ότι Αγία Τριάς, αγίασέ μου τις σκέψεις, που είναι στο μυαλό η σκέψη, τις επιθυμίες στην κοιλιά μου και τα έργα μου δεξιά και αριστερά, αυτά που πράττω με τα δύο μου χέρια. Αυτά είναι μια άλλη ερμηνεία του τι σημαίνει ότι είμαι ο Σταυρός. Και μάλιστα σας είχα πει και άλλη μια φορά ότι σε ένα νησί κάποια φορά είχε πάει μια γιαγιούλα, πώς βρέθηκε εκεί για κάποια δουλειά, και το μεσημέρι κουράστηκε, βρέθηκε σε ένα εστιατόριο να φάει και παρήγγειλε το φαγάκι που ήθελε η γιαγιούλα και δίπλα ήταν και άλλες παρέες φοιτητών που τρώγανε και αυτοί, και όταν της έφεραν το φαγητό της γιαγιούλας σηκώθηκε με βλάβεια, έκανε την προσευχούλα της, έκανε το σταυρό και κάθισε, ξεκίνησε να φάει. Αρχίσαν λοιπόν τα χαχανιτά οι φοιτητές, οι φοιτήτρες δίπλα, που είδαν τη γιαγιά να κάνει την προσευχή της και το σταυρό της. Πετάχτηκε λοιπόν κάποια στιγμή ένας φοιτητής και της λέει: βρε γιαγιά, της λέει, τι είναι αυτό που κάνεις? Παιδάκι μου, του λέει, δεν ξέρεις τι είναι αυτό? Αυτό είναι εκείνο το διακριτικό, λέει, που ξεχωρίζει τους ανθρώπους από τα ζώα. Και έτσι πήρε την απάντησή του τη σωστή ο φοιτητής. Γι' αυτό λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, και εμείς θα κάνουμε και το σταυρό σωστά και θα τον φοράμε σωστά. Και μάλιστα ο Άγιος Χρυσόστομος, να ξέρετε, λέει για τις μητέρες ότι όταν τα παιδάκια τους, λέει, είναι πολύ μικρά και δεν ξέρουν μόνα τους να κάνουν το σταυρό, λέει να πηγαίνουν πάνω από το μαξιλαράκι τους και να τα σταυρώνουν, για να τα ευλογεί ο Τίμιος Σταυρός και να τα αγιάζει. Επίσης, ο διάβολος μπορεί εμείς να φοράμε το σταυρό, μπορεί να τον κάνουμε σωστά, αλλά έχει τότε ισχύ και δύναμη ο σταυρός? Όχι πάντα, αγαπητοί μου αδελφοί. Γιατί σας το λέω αυτό? Μια φορά, λέει, ήταν σε ένα σπίτι που εκτίζε το καινούριο, δουλεύανε κάποιοι μαστόροι εκεί και εργάτες. Και από στο απέναντι μέρος, σε μια πολυκατοικία, βγαίνει μια πολύ πολύ όμορφη κοπέλα. Όταν την είδε λοιπόν ένας εργάτης, την ερωτεύτηκε πάρα πολύ και λέει: εγώ για αυτή την κοπέλα και την ψυχή μου θα πουλούσα στο διάολο. Εκείνη την ώρα, λέει, περνούσε ένας μάγος από κάτω και τον άκουσε. Βρήκε λοιπόν καιρό, όταν σκόλασε και τον πλησιάσει και του λέει: εδώ άκουσα αυτό και αυτό. Είπες? Ναι, του λέει, τέτοια ωραία κοπέλα είναι να μην τα πουλήσει όλα για αυτή. Εγώ, του λέει, θα σε βοηθήσω να την πάρει και η γυναίκα σου. Αρκεί να κάνεις κάτι. Τι, να αρνηθείς τον Χριστό? Τον αρνούμε, του λέει. Ωραία, λοιπόν, άκου τι θα κάνεις, του λέει. Θα πάρεις αυτό το χαρτί που λέει αρνούμε τον Χριστό και θα πας τη νύχτα 12 ώρα στα μνήματα και θα το ρίξει εκεί και θα έρθουν κάποιοι να το πάρουν. Θα το κάνεις? Θα το κάνω. Παίρνει λοιπόν το χαρτί αυτός μεσάνυχτα και που έγραφε αρνούμε τον Χριστό και πηγαίνει στα μνήματα. Όταν λοιπόν πήγε εκεί και πέταξε το χαρτί, αμέσως, λέει, παρουσιάζονται κάτι αλλοπρόσαλα όντα. Ξέρετε πως παρουσιάζεται ο διάβολος σαν τράγος, σαν κατσίκα, σαν κάτι αλλοπρόσαλα περίεργα όντα που αν τα δει κανείς θα τα θυμάται σε όλη τη ζωή. Και αυτός φοβήθηκε. Και όταν είδε ότι παρουσιάστηκαν αυτά τα όντα, τρόμαξε. Και τι έκανε? Έκανε το σταυρό του. Και όταν έκανε το σταυρό του, εξαφανίστηκαν. Έφυγαν. Και έμεινε αυτός και το χαρτί. Το παίρνει πίσω και πάει την άλλη μέρα στο μάγο. Του λέει: έτσι και έτσι έγινε. Του λέει: όταν το πέταξε, ήταν κάτι όντα περίεργα, αλλά φοβήθηκα τόσο πολύ, του λέει, και έκανε το σταυρό μου και εξαφανίστηκαν. Βρε βλάκα, του λέει, αφού είπαμε αρνείς τον Χριστό, κάνεις το σταυρό, αφού ο σταυρός είναι όπλο του Χριστού. Λοιπόν, εσύ, του λέει, και να ξαναπάς θα το φοβηθείς. Λοιπόν, τι θα κάνεις? Θα πας πουθενά, λες, σε καμιά κούρολα να βρεις κανένα μικρό παιδάκι, πάνω το σφάξεις και μετά έλα πάλι, λέει, α σου πω τι να κάνεις. Και πάει αυτός πάνω στην τρέλα που είχε για αυτή την κοπέλα και κάνει αυτό το έγκλημα. Σκοτώνει λοιπόν ένα παιδάκι, βάφει τα χέρια του με αίμα, ξαναπάει στο μάγο, τώρα του λέει: μη φοβάσαι, πάρει το χαρτί και πήγαινε πάλι τη νύχτα και ρίχτω. Πήγε λοιπόν, ξαναρίχνει το χαρτί και τότε παρουσιάστηκαν πάλι αυτά τα αλλοπρόσαλα όντα, πήρανε το χαρτί και εξαφανίστηκαν ουρλιάζοντας. Γύρισε στο μάγο, ωραία, του λέει, τώρα θα πάρεις την κοπέλα. Πράγματι αυτός πήγε εκεί πέρα και λοιπά και πολέμησε την κοπέλα να την πάρει και λοιπά. Δεν θα σας πω αυτή τη συνέχεια, αλλά δέστε, όταν δεν είχε βάψει τα χεράκια του με αίμα, ο σταυρός είχε δύναμη. Όταν όμως έκανε το φόνο, βλέπετε, άρα λοιπόν δεν φτάνει μόνο να φοράμε το σταυρό, δεν φτάνει μόνο να κάνουμε το σταυρό, πρέπει να ζούμε και σωστά. Δηλαδή από τη μια να κάνω το σταυρό και να το φοράω και από την άλλη να φωνεύω. Και δεν είναι μόνο φόνος, αγαπητοί μου αδελφοί. Όταν ο ένας κοιτάει να κάνει ζημιά στον άλλο με 1002 τρόπους, όταν κοιτάμε να εκμεταλλευτούμε εμείς οι προϊστάμενοι τους υφισταμένους ή οι υφιστάμενοι τους προϊσταμένους, όταν στρίψουν λίγο, τεμπελιάζουν και κοροϊδεύουν ή κλέβουν ή κάνουν άλλα πράγματα, τι κάνουμε? Τους πίνουμε το αίμα. Πίνουμε το αίμα ένας στο άλλο. Οπότε λοιπόν, ποια ισχύ να έχει μετά ο Σταυρός? Γι' αυτό πρέπει να ακολουθείτε και με την ανάλογη ζωή. Και επειδή λοιπόν ο Τίμιος Σταυρός είναι το σύμβολο της σταυρικής θυσίας του Χριστού, γι' αυτό η Εκκλησία μας το θυμίζει. Όπως είπαμε, είδατε, και σε κάθε εκκλησία υπάρχει και το φοράμε πάνω μας και όλα τα μυστήρια σταυρώνει παντού και στο μνήμα μας. Είδατε, βάζει τον Τίμιο Σταυρό επάνω η Εκκλησία μας.
αλλά μας το θυμίζει και στο βάπτισμα που λέει γινόμαστε σύμφυτοι το ομοιώματι του θανάτου του Χριστού. Εμείς οι ιερείς που φοράμε τα μαύρα και η μοναχή της μας θυμίζει το πένθος, το σταυρό, τη σταυρική θυσία του Χριστού θυμίζουν τα ράσα του ιερέως. Επίσης την Τετάρτη και την Παρασκευή η Εκκλησία που μας βάζει νηστεία και τρόπον την απενθούμε μας θυμίζει το σταυρό του Χριστού. Γι' αυτό νηστεύουμε αυτές τις 2 μέρες. Επίσης την 6η και την 9η ώρα που λέμε «Ο ενέκτη μέρατε και ώρα το σταυρό προσιλώσας την εν το παραδείσο τολμηθήσαν το Αδάμ αμαρτία». Βλέπετε, μας θυμίζει το σταυρό του Χριστού. Και στην 9η ώρα λέει «Ο εν τη 9η ώρα δι' μας σαρκή του θανάτου γευσάμενος νέκρωσον τη σαρκός ημών το φρόνημα». Βλέπετε δηλαδή η Εκκλησία ευκαίρος ακέρος μας θυμίζει τη σταυρική θυσία του Χριστού. Και όταν ο ιερέας αρχίζει τη λειτουργία, βέβαια αυτό δεν το βλέπετε απ' έξω γιατί έχουμε στραμμένα τα νότα προς εσάς εκείνη τη στιγμή, σταυρώνουμε με το Ευαγγέλιο την Αγία Τράπεζα και λέμε ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Βλέπετε παντού μας θυμίζει το σταυρό. Στη Μεγάλη Είσοδο πηγαίνουμε, η Μεγάλη Είσοδο σημαίνει την πορεία του Χριστού προς το σταυρό, προς το θάνατο. Επίσης στη Θεία Κοινωνία λέει ο Απόστολος ο Σάκης εστίεται τον άρτον και πίνεται το αίμα, τον θάνατο του Κυρίου εξαγγέλλεται και την Ανάσταση αυτού. Λοιπόν, άρα λοιπόν αγαπητοί μου αδελφοί, όλοι πρέπει να σεβαστούμε και να τιμάμε το σταυρό. Να πάρουμε λοιπόν όλοι καρφιά και ξύλα, να κάνουμε σταυρούς, να σηκώσουμε. Τι εννοεί εδώ ο Χριστός που λέει να σηκώσουμε το σταυρό μας? Όχι αγαπητοί μου αδελφοί, θα πάρουμε το σταυρό και με αυτόν θα καρφώσουμε τον εαυτό μας. Δηλαδή τι? Τα μάτια μας. Τότε σταυρώνουμε και καρφώνουμε τον παλιό άνθρωπο όταν δείχνει τηλεόραση τα πορνό και πάω και τα βλέπω, δεν καρφώνω τα μάτια μου. Ενώ όταν προσέχω τα μάτια μου από τα πονηρά που δείχνει τηλεόραση, από το δρόμο που βλέπω τις γυναίκες γυμνές ή τους άντρες άσεμνα ενδεδειμένους, ή όταν πηγαίνω και ακούω τραγούδια, τότε δεν σταυρώνω τα αυτιά μου. Όταν υπερηφανεύομαι δεν σταυρώνω τον τράχυλό μου. Όταν τρώω γαστριμαρικά φαγητά, λεμαργίες και όλα αυτά, δεν σταυρώνω τα πάθη μου, ούτε την κοιλιά μου, ούτε το λαιμό μου. Όταν τα χέρια μου τα αφήνω και αμαρτάνω, τότε δεν σταυρώνω τον εαυτό μου. Όταν τα πόδια μου με τα οποία ο Θεός με έπλασε για να πηγαίνω όπου είναι το καλό, εγώ πηγαίνω στα κέντρα της αμαρτίας και στους τόπους που είναι ο διάβολος, τότε δεν σταυρώνω τον εαυτό μας. Άρα λοιπόν αυτά πρέπει να σταυρώσουμε αδελφοί μου. Τα μέλη μας, τα αμαρτωλά, δηλαδή να μην κάνουν την αμαρτία. Και επίσης κάτι άλλο, αν έχετε δει σε κάποια μοναστήρια υπάρχει ένας σταυρωμένος μοναχός όπως είναι ο Χριστός και δίπλα υπάρχουν δαίμονες που τεντώνουν τα βέλη τους και ρίχνουν τα τόξα τους και τα βέλη, και ένα βέλος λέει λεμαργία, άλλο γαστριμαργία, άλλο πορνεία, άλλο ακιδεία, άλλο οκνηρία, άλλο υπερηφάνεια. Έτσι δηλαδή ο διάβολος συνέχεια μας τοξεύει με τα βέλη του για να μας καταστρέψει την ψυχή. Και ο μοναχός τι λέει από πάνω, και έχει μια επιγραφή και λέει «Εμεί κόσμος εσταύρωτε, καγώ το κόσμο». Δηλαδή εγώ έχω σταυρωθεί και ο κόσμος για μένα, δηλαδή δεν με ενδιαφέρουν όλα αυτά τα του κόσμου. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό εννοείται ότι δεν είναι αυτό μόνο για το μοναχό αγαπητοί μου αδελφοί. Αυτό το σταύρωμα πρέπει να γίνει και για μας, για όλους τους χριστιανούς. Δηλαδή να νικήσουμε τα βέλη, τα πυρφόρα του διαβόλου που εναντίον μας εκτοξεύονται. Και όταν νηστεύουμε και όταν αγρυπνούμε και όταν προσευχόμαστε, όλα αυτά δεν είναι σταυρικός τρόπος ζωής. Όταν σε υποχρεώνει την Κυριακή που έχεις αργία και θες να ξεκουραστείς, σήκω να πας στην εκκλησία. Όταν είσαι το βράδυ κουρασμένος και θες να κάνεις μια προσευχούλα και πιέζεις τον εαυτό σου, τότε σηκώνεις το σταυρό. Όταν είναι Τετάρτη και Παρασκευή και λες δεν θα φάω σήμερα, θα νηστέψω, τότε σηκώνεις το σταυρό. Εμείς δυστυχώς τον Χριστό τον αγαπάμε στα ωραία. Τον αγαπάμε όταν πολλαπλασιάζει τους άρτους και τα ψάρια και χορταίνει τους πεντακισχυλίους, όταν κάνει τα θαύματα, τότε τον αγαπάμε. Στα δύσκολα όμως όχι. Όμως οι Άγιοι πώς πήραν τη χάρη του Θεού? Νηστεία, αγρυπνία, προσευχή, ουράνια, χαρίσματα λαβών λένε. Δηλαδή ζήσαν ασκητικά. Και όταν διαβάζουμε τους βίους τους, τους λόγους του, τον Πάτερ Παΐσιο, εμείς βλέπουμε τα κατορθώματα στο τέλος της ζωής. Δεν είδαμε όμως τι σταυρό σήκωσαν αυτοί οι άνθρωποι και εμείς δεν μπορούμε να σηκώνουμε αυτό το σταυρό. Να σας πω κάτι, όταν έχεις ένα περίεργο άντρα ο οποίος σε βασανίζει, δεν σου δίνει σημασία, σε υποτιμάει, είναι τσαπατσούλης, δεν δίνει χρήματα, δεν βοηθάει στην διαπαιδαγώγηση των παιδιών, ή αν έχεις μια περίεργη γυναίκα που δεν κάθεται στο σπίτι και όλη την ώρα το μυαλό του έχει πώς θα πάει να βρει τις φίλες της να πιει τον καφέ
και ξύνει τα νύχια της και δεν κοιτάζει το σπίτι, και αυτό το να κάνεις υπομονή δεν είναι σταυρός? Ή να έχεις ένα παιδί το οποίο είναι δύσκολο, το οποίο αντιδράει, το οποίο διαμαρτύρεται, το οποίο δεν θέλει να ακολουθεί τον δρόμο του Χριστού, και εσύ κάνεις υπομονή, προσεύχεσαι, αγωνίζεσαι, τότε σηκώνεις το σταυρό. Έτσι δεν είναι? Όταν δυσκολεύεσαι οικονομικά και λες όχι, δεν θα το βάλω κάτω, και κάνεις ό,τι μπορείς, τότε σηκώνεις το σταυρό, τότε δείχνεις ότι αγαπάς τον Χριστό. Γι' αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, ας σηκώσουμε το σταυρό του Χριστού μέχρι τέλους. Ο υπομείνας εις τέλος ούτως σωθήσεται. Θυμάστε στον Παγκόσμιο Πόλεμο, λένε, τότε πολεμούσαν οι Γερμανοί με τους Ρώσους. Κάποια στιγμή, λένε, σε μια καλύβα ήταν πάρα πολλοί Γερμανοί και από γύρω τους κύκλωσαν οι Ρώσοι και τους είπαν παραδοθείτε, είστε κυκλωμένοι. Και αυτοί άρχισαν να αντιδράνε και να πυροβολούν. Τότε ακούστηκαν ομοβροντίες από κανόνια και άλλα όπλα και μετά σιγή, τελεία. Τους είχαν ρημάξει μέσα εκεί και πήγανε λοιπόν μετά από λίγο, αφού έγινε μεγάλη σιγή, και τους είδαν όλους νεκρούς και άρχισαν να σηκώνουν τον έναν πάνω από τον άλλο νεκρούς. Και κάτω από όλους ήταν ένας ο οποίος ακόμα ζούσε, ήταν ο διοικητής τους. Και τους ρώτησαν και τους είπαν οι Ρώσοι, δεν σας είπαμε να παραδοθείτε, γιατί το έκανατε αυτό και μας αναγκάσετε να σας σκοτώσουμε? Και εκείνος τότε, με τις λίγες δυνάμεις που το απέμειναν, έβαλε το χέρι του στο στήθος του, έβγαλε τη σβάστηκα, αυτό το σταυρό που φορούσαν οι Γερμανοί, ξέρετε, οι στρατιώτες, και είπε, όσοι φοράνε, λέει, αυτό το σταυρό πεθαίνουν μέχρι τέλους και πολεμάνε μέχρι τέλους. Αν, αγαπητοί μου αδελφοί, αυτοί για τη Γερμανία πολεμούσαν με αυτόν τον τρόπο, εμείς για τη σωτηρία, για την αιώνια σωτηρία της ψυχής μας εναντίον του διαβόλου, της αμαρτίας, δεν θα πολεμήσουμε μέχρι θανάτου? Γι' αυτό ας τα θυμόμαστε αυτά σαν παραδείγματα. Και επίσης, λίγο πριν έρθει ο Αντίχριστος, και αυτός τι θα κάνει? Θα μας φίξει τα λουριά, θα έρθει πείνα. Αν δεν σφραγιστούμε, θα μπορούμε να φάμε, θα μπορούμε να αγοράσουμε, θα μπορούμε να πουλήσουμε, και λέμε τότε τι θα κάνουμε? Τίποτα, πολύ απλό. Αν μεν ο Θεός ενεργήσει όπως ενεργούσε τότε στην έρημο με τους Ισραηλίτες και γινόταν φαγητό, φως τη νύχτα, τους φώτιζε σκέπη, θα το δεχτούμε και θα το χαρούμε και αυτό. Αν πάλι μας αφήσει για λίγο για την αγάπη του, γιατί όχι και το αίμα μας? Τι τιμάμε τους μάρτυρες? Τιμάμε τον Άγιο Γεώργιο, την Αγία Αναστασία, τον Άγιο Δημήτριο, την Αγία Μαρίνα, την Αγία Κατερίνα, τόσους μεγάλους Αγίους που ήταν και νέοι στην ηλικία. Γιατί για την αγάπη του Χριστού έδειξαν τον αγαπάνε τον Χριστό, έχισαν το αίμα τους, έδωσαν τη ζωή τους. Εμείς δεν κάνουμε τίποτα για τον Χριστό. Ούτε μια Τετάρτη, ούτε μια Παρασκευή, ούτε ένα Σταυρό, ούτε ένα Πατερημόν δεν λέμε. Συγκρίνεται τον εαυτό μας με τους Αγίους. Πώς λοιπόν θα έρθει η χάρις του Θεού? Και πώς μας ενδιαφέρει αν έρθει ή δεν έρθει ο Αντίχριστος? Έτσι δεν είναι? Και ενώ με τα έργα μας είμαστε στην περιοχή του, δουλεύουμε αυτόν. Γι' αυτό ας τα προσέξουμε αυτά, αγαπητοί μου αδελφοί. Όταν έχουμε τώρα τη χάρη, όταν δουλεύουμε σωστά τον Χριστό, ούτε όταν θα έρθει ο Αντίχριστος θα δυσκολευτούμε. Και τι λέει μετά λοιπόν το Ευαγγέλιο? Λέει, τι γαροφελήσει άνθρωπον εάν όλον τον κόσμο κερδίσει και ζημιωθεί την ψυχή αυτού, ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού? Εδώ πέρα δηλαδή μας δείχνει στο Ευαγγέλιο με αυτό το λόγο το Κύριος πόσο μεγάλη αξία έχει η ψυχή του ανθρώπου. Αγαπητοί μου αδελφοί, φανταστείτε, ο Θεός έγινε άνθρωπος και έπαθε σαν άνθρωπος πάνω στο Σταυρό τα πάνδυνα. Γιατί? Για να μας σώσει. Αν θέλετε να κρυβολογήσουμε, βέβαια όχι μόνο την ψυχή αλλά και το σώμα. Δηλαδή έχει απέραντη αξία η ψυχή του ανθρώπου. Και εμείς δυστυχώς οι άνθρωποι μας τόσο ταλέποροι που την πουλάμε αντί πινακίου φακής. Την παίζουμε στα σάρια των ειδονών. Και αν μεν, σας είπα, έχουμε δύο αυτιά, χάσουμε το ένα, έχουμε το άλλο. Αν ένα μάτι χάσουμε, έχουμε το άλλο. Αν ένα χέρι, το άλλο. Το πόδι, το άλλο. Ψυχή όμως έχουμε μία και δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει, αμαρτάνουμε, μόλις δούμε αμαρτία τρέχουμε όλοι μαμολιτά. Και δεν μας ενδιαφέρει ότι με αυτό το πράγμα που κάνουμε σκοτώνουμε την ψυχή μας. Και γι' αυτό λένε οι Άγιοι ότι αν από τη μια μεριά μιας ζυγαριάς βάζεις όλο το απέραντο σύμπαν, βάζεις τα πλούτη του κρίσου, το νάσι, το οποιοδήποτε, τα ωραία της γης, και από την άλλη μια ψυχή του πιο απλού ανθρώπου, είναι πιο βαριά η ψυχή, γιατί είναι αιώνια, είναι αθάνατη. Ενώ τα άλλα είναι όλα άψυχα. Έτσι, γι' αυτό αγαπητοί μου αδελφοί, έχοντας αυτό το θησαυρό, ας τον φροντίσουμε, να μην μας τον πάρει ο διάβολος. Τι είναι λοιπόν η ψυχή? Λένε λοιπόν οι Άγιοι ότι είναι ομοίωμα Θεού, εμφύσιμα Θεού, ουσία νοερά, αθάνατος, άειλος, απαθής, ασώματος. Βλέπετε, δηλαδή δεν μπορούν να εκφράσουν ακριβώς τι είναι η ψυχή. Είναι κάτι πολύ μεγάλο. Αφού το σώμα μας είναι θαυμαστό, που επιστήμονες που σκύβουν ο καθένας το ιδιαίτερο μέλος του σώματός μας εκπλήττεται με την πανσοφία με την οποία είναι δημιουργημένο, πόσο μάλλον η ψυχή μας, αγαπητοί μου αδελφοί. Γι' αυτό πρέπει να τη σεβαστούμε, να την τιμήσουμε.
Και θυμάμαι ότι κάποια φορά λέει κάποιος που κυρίευσε την Κόρινθο, που λεγόταν Αιμόμιος, ήταν αγράμματος και αγρίκος άνθρωπος. Όταν την κυρίευσε λοιπόν έβλεπε εκεί διάφορα γάλματα, καλλιτεχνικά πράγματα όμορφα που αξίζανε πάρα πολύ, και αυτός ήταν αγρίκος, δεν ήξερε τι αξία έχουν και άρχισε να τα ξεπουλάει όλα. Και πάει ένας βασιλιάς, του ζήταγε, πόσο θες γι' αυτό, πάρε. Δεν το έδινε αυτός. Θες πολλά, θες περισσότερα, θες ακόμα περισσότερα, θες όσα θες σου δίνω, λέει. Δώσ' μου αυτό, δώσ' μου το άλλο. Και αυτός λέει, για κάτσε, μήπως έχουν αξία αυτά τα πράγματα. Και μετά ξύπνησε ότι αυτά που τα ζητούσε και έδινε οποιαδήποτε τιμή είχαν μεγάλη αξία. Γι' αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, και εμείς να ξέρουμε ότι η αξία μας, η ψυχή μας έχει τεράστια αξία. Γι' αυτό να την προσέξουμε και να μην την παίζουμε στα ζάρια των ειδονών. Κάτι άλλο που θέλω να σας πω είναι το εξής. Τι είναι εκείνο όμως που ζημιώνει την ψυχή του ανθρώπου? Γιατί όλοι λίγο πολύ, γι' αυτό και εσείς τώρα κουρασμένοι μετά από τόσες ώρες ακολουθία και εδώ πέρα κάθεστε να ακούτε την ομιλία, γιατί προφανώς φροντίζετε για τη σωτηρία σας, να ακούσετε το Λόγο του Θεού, έστω και αν εγώ αδέξια σας τον λέω, αλλά είναι Λόγος Θεού. Για ποιο λόγο? Για να σώσετε την ψυχή σας. Τι είναι λοιπόν εκείνο που ζημιώνει, αγαπητοί μου αδελφοί, την ψυχή? Πρώτα είναι η αμαρτία. Γιατί δεν έχουμε καταλάβει ότι η αμαρτία δεν είναι απλώς μια παρακοή, μια παράβαση. Δηλαδή μου λέει ο Θεός κάνε έτσι και εγώ κάνω κάπως αλλιώς. Όχι, αγαπητοί μου αδελφοί, η αμαρτία, ξέρετε τι σημαίνει? Είναι αποκοπή, είναι αστοχία, είναι κόβεται ο άνθρωπος από το Θεό, από την αιώνια ζωή. Όπως όταν το φως δεν έχει επαφή με την πρίζα, δεν ανάβει, έτσι. Πρέπει να έρθει το ρεύμα για να ανάψει, έτσι. Και όταν είμαι με το Θεό έχω ζωή μέσα μου. Τότε ζω πνευματικά, τότε ζω αληθινά. Γι' αυτό και ο Χριστός λέει για μερικούς στο Ευαγγέλιο ότι το όνομα έχεις ότι ζεις, λέει σε κάποιον επίσκοπο στην Αποκάλυψη, και είσαι νεκρός. Και σε άλλο σημείο λέει άσε τους νεκρούς να θάψουν τους σε αυτό νεκρούς, εννοώντας την πνευματική νέκρα. Γιατί ο άνθρωπος όταν αμαρτάνει, στην ουσία τι κάνει? Ξεκόβεται από το Θεό. Απόλυτε, χάνεται. Και επειδή εκ των πραγμάτων, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, ο Θεός είναι η ζωή, είναι το φως, είναι το παν. Όταν λοιπόν εγώ αποκόβομαι από αυτά, από το φως, από τη ζωή και από το παν, πού πάω? Στο σκότος, στο θάνατο και στην απώλεια. Γι' αυτό αυτή είναι η βαθύτερη ουσία της αμαρτίας. Είναι θάνατος. Κάθε κεντρή της αμαρτίας που μας καρφώνει την ψυχή μας οδηγεί λίγο στο θάνατο. Αλλά ευτυχώς ο καλός Θεός έχει βάλει τη μετάνοια, έχει βάλει την εξομολόγηση, ώστε αυτά τα κεντριά του θανάτου να τα πετάμε έξω και να επανερχόμαστε στην υγεία. Και κάτι άλλο, ο άνθρωπος όταν επλάστηκε ήταν στο καταφύσι. Τώρα με την αμαρτία ήρθαμε στο παραφύσι. Όταν λοιπόν νικάμε την αμαρτία, ερχόμαστε στο καταφύσι. Και μετά με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και με τη Θεία Κοινωνία και παίρνοντας τον Χριστό μες στην καρδιά μας, φτάνουμε στο υπερφύσι. Σε ποιο? Στο να γίνουμε θεοί κατά χάρη. Άλλωστε αυτός είναι ο βαθύτερος σκοπός της ζωής μας. Και κάτι άλλο, λέει ο προφήτης Ισαΐας, ένα θαυμαστό, ο οποίος έζησε, αν θυμάμαι, περίπου 650 χρόνια π.Χ., ότι έχει πει και για τον Αντίχριστο. Δεν είπε όμως μόνο τις καταπληκτικές προφητείες για τον Χριστό, αλλά είπε και για τον Αντίχριστο. Λέει όταν θα έρθει ο Αντίχριστος θα αλλάξει νόμο και φύση. Και τι εννοεί νόμο και φύση? Ο νόμος είναι ο νόμος του Θεού, κλέψου, πορνέψου, μοιχεύσεις. Και σήμερα τι λέμε? Από ποινικοποίηση της μοιχείας. Δεν πειράζει να μοιχεύεις. Ο ανθρώπινος νόμος βλέπετε αντίθετος στο νόμο του Θεού που λέει μοιχεύσεις. Έλα εδώ, κύριε μου, εσύ που έφτιαξε αυτό το νόμο, αν η γυναίκα σου μοιχεύσει, θα την χαϊδέψεις? Θα της πεις έκανες καλά? Αν το παιδί σου πορνεύσει, εμείς λέμε δεν πειράζει το ένα, δεν πειράζει το άλλο. Δηλαδή έχουμε διαστρέψει τον νόμο του Θεού. Και τι λέει? Λέει θα αλλάξει τον νόμο και τη φύση. Φύση τι σημαίνει? Η αλλίωση της φύσεως, δηλαδή αυτό που βλέπουμε σήμερα να πληθύνεται. Βλέπετε και παλιά υπήρχε η αμαρτία της ομοφιλοφιλίας. Και τότε θυμάστε και τα Σόδομα και τα Γόμορα, γι' αυτό το αμάρτημα κάηκαν. Λοιπόν, και συνέχεια υπήρχε, αλλά σήμερα το καυχόμαστε κιόλα. Βλέπετε, βγαίνει στην τηλεόραση ο άλλος και καυχάται ότι είναι ομοφυλόφιλος. Έτσι, και μάλιστα έχω παρατηρήσει και στην εξομολόγηση πολύ μορφωμένοι άνθρωποι. Δηλαδή, μας είχε εγκαταλείψει χάρις του Θεού. Και όπως το λέει ο προφήτης, λοιπόν, ότι πριν έρθει ο Αντίχριστος θα αλλάξει τον νόμο και τη φύση, έτσι και εμείς κάνουμε. Δηλαδή, έχουμε αλλοιώσει και τη φύση. Και βλέπετε, φτάνουμε σε σημείο τώρα να παντρεύεται άντρα-άντρα, γυναίκα-γυναίκα. Φοβερό κατάντημα. Και το πιο μεγάλο κατάντημα είναι ότι και οι εκκλησίες δεν είναι εκκλησίες, απλώς λέγονται εκκλησίες κατ' εφημισμόν. Στην Ευρώπη τους παντρεύει κιόλα. Ευτυχώς η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν κάνει τέτοια πράγματα. Φανταστείτε, έχουμε αλλάξει τα πάντα. Και έχουμε αλλοιώσει τα πάντα. Από εκεί πέρα τι χάρη Θεού. Λέω λοιπόν, μήπως είναι αυτά τα σημεία των καιρών? Ψάχνουμε πότε θα έρθει ο Αντίχριστος και πότε δεν θα έρθει. Να, ήδη ήρθε. Με αυτά που κάνει πλησιάζει. Γι' αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, στόμεν καλό, στόμεν μεταφόβου.
Και ο Ισαΐας λέει και σε ένα άλλο σημείο «Ουέι λέγοντες το πονηρό καλό και το φως σκότος και το πικρό γλυκί». Σήμερα αυτό λέμε. Έτσι δεν είναι? Άμα βλέπουμε ένα παιδί παράδειγμα που είναι νέος και εγκρατεύεται και δεν κάνει άσο τη ζωή, λέμε δεν είναι στα καλά, του θέλει γιατρό. Αν βλέπουμε μια ωραία κοπελίτσα νέα να προσέχει, λέμε θέλει ψυχίατρο. Κάτι έχει πρόβλημα. Αν βλέπουμε μια παντρεμένη γυναίκα να κάθεται καλά στο γάμο της και να μην κοιτάει πιο έξω, τη θεωρούμε οπισθοδρομική. Ή τον άντρα που δεν έχει 2-3 φιλενάδες, τον θεωρούμε της παλαιολιθικής εποχής. Εκεί έχουμε φτάσει, αγαπητοί μου αδελφοί. Γι' αυτό ας προσέξουμε. Έχουμε φτάσει σε αυτό που λέει ο Ιονέσκο, ένας Ρουμάνος θεατρικός συγγραφέας. Σας το είχα πει και άλλη φορά. Λέει ότι κάποια φορά αυτό σε ένα έργο του υπήρχε ένας άνθρωπος ο οποίος έβγαλε ένα σπυράκι στο μέτωπο. Και αυτό το σπυράκι άρχεται να μεγαλώνει και ξαφνικά φύτρωσε ένα κέρατο. Και μεγάλωνε και έβγαλε ένα κέρατο στο μέτωπο. Και ο καημένος ντρεπόταν. Λέει πώς να κυκλοφορήσει τώρα? Κρυβόταν στο σπίτι του. Με κέρατο ανάμεσα στους ανθρώπους θα δουλεύω με ψηλό γαζί. Δεν έχω που να κρυφτώ. Αλλά έμαθε μετά, λέει, ότι λίγο άρχισαν και άλλοι άνθρωποι και βγάζανε. Και αφού βγάλανε και άλλοι, ξεθάρεψε και αυτός. Και βγαίναν όλοι. Σου λέει, όλοι έτσι είναι. Οπότε δεν τον πείραζε. Και όταν λέει τότε βγάλαν όλοι, ένας δεν είχε. Και τον κοροϊδεύανε, λέει, αυτόν που δεν είχε. Εκεί έχουμε φτάσει τώρα σήμερα, αγαπητοί μου αδελφοί. Δηλαδή, όλοι ζούμε μέσα στην αμαρτία και αυτοί που λίγο αγωνίζονται, έτσι τους θεωρούμε ότι είναι αφύσικοι άνθρωποι, οπισθοδρομικοί, προ-Χριστού, παλαιολιθικής εποχής. Έτσι δεν είναι? Επίσης κάτι άλλο. Εκείνο που καταστρέφει, όπως είπαμε και σημειώνει την ψυχή, είναι πρώτον η αμαρτία, δεύτερον η απιστία. Με ποια είναι η απιστία? Λίγο πολύ όλοι είμαστε ολιγόπιστοι. Αλλά με την απιστία όταν απορρίψουμε τον Χριστό. Όπως έκανε ο Καζαντζάκης. Βλέπετε, του έδωσε ο Θεός ένα μεγάλο χάρισμα να γράφει και να λέει κλπ. Και αυτός το έστρεψε εναντίον του Θεού. Έτσι δεν είναι? Τότε πλέον εκεί δεν υπάρχει σωτηρία. Γιατί ο ίδιος τον έδιωξε το Θεό. Μια φορά πήγε ένας ιερέας να κοινωνήσει κάποιον ετοιμοθάνατο και αυτός καταλάβαινε ακόμα και έλεγε «Έξω να ζω ρε», λέει, «έξω». Βλέπετε πώς να σε σώσει, αφού τον διώχνεις. Φεύγει ο Χριστός, όπως τους Γεργερσινούς. Βλέπετε, τον έδιωξαν και έφυγε. Έτσι δεν είναι? Έτσι και εμείς τον διώχνουμε πολλές φορές. Και επίσης με την αυτοκτονία, όπως έχουμε πει, την οποία καταδικάζουμε την ψυχή μας στη θάνατο, διότι είναι μια χαριστία, το μεγάλο δώρο της ζωής που μας δίνει ο Κύριος μας. Εμείς του το πετάμε στο πρόσωπο και του λέμε δεν θέλω τη ζωή. Και πάμε και αυτοκτονούμε. Γι' αυτό αυτός που αυτοκτονεί κανονικά δεν σώζεται. Εκτός βέβαια αν έχει πάθει μια αλλίωση στο μυαλό του κλπ. Αυτά τα κρίνει ο Θεός. Αλλά λέμε σαν πράξη αυτό η Εκκλησία το θεωρεί απαράδεκτο. Και θα πείτε ο Θεός που είναι καλός έχει φτιάξει κόλαση? Να μας βάζει εκεί? Όχι αδελφοί μου, ξέρετε τι είναι η κόλαση? Είναι το ίδιο το άκτιστο φως του Θεού για μένα. Αυτούς που έχουν φτιάξει, ετοιμάσει τον εαυτό τους, γίνεται παράδεισος και ζωή και χαρά και φως. Για αυτούς όμως που άφησαν την αμαρτία και σκοτίνιασαν την ψυχή τους, γίνεται καταστροφή, γίνεται κόλαση, γίνεται βάσανος. Το ίδιο το φως του Θεού. Δηλαδή και στην κόλαση ακόμα εκεί και η αγάπη του Θεού είναι που κολλάζει τους κολλασμένους. Γι' αυτό και εμείς ας φτάσουμε σε τέτοιο σημείο ώστε να μπορούμε το φως του Θεού να το δεχτούμε σαν γλυκύτητα μέσα μας. Όπως το καθαρό τζάμι αφήνει το φως και περνάει, έτσι και εμείς η ύπαρξή μας να γίνει σαν τζάμι, σαν κρίσταλο, να περνάει το φως του Θεού. Να μην γίνουμε μαύρο ρούχο που τραβάει την ζέστη μόνο και όχι το φωτισμό του ηλίου. Και κάτι άλλο, πώς θα αποφύγουμε αγαπητοί μου αδελφοί την αμαρτία? Από τη φυλακή των αισθήσεων, λέει ένας προφήτης, ανέβη θάνατος δια των θηρίδων. Θηρίδες είναι τα μάτια μας, τα αυτιά μας, η γεύση μας, η ακοή μας, όλες αυτές οι αισθήσεις ανεβαίνει ο θάνατος. Διότι όταν κάθομαι, όπως είπα, στην τηλεόραση και βλέπω όλα τα γυμνά, όλα τα πρόστιχα, όλα αυτά, τι θέλετε? Σιγά σιγά φθήρεται και η ψυχή μου, αλλοιώνεται η ύπαρξή μου. Όπως και να το κάνω, δεν τη γλιτώνω. Γι' αυτό χρειάζεται να προσέχουμε τις αισθήσεις. Δέστε πώς την πάτησε ο Μέγας Δαβίδ, βασιλιάς, προφήτης κλπ. Είδε τη γυμνή γυναίκα του, τη Βυρσαβέα, να λούζεται, την επεθύμησε και έπεσε σε μοιχεία και σε πόνο. Για να την πάρει η γυναίκα, βάλε τον άντρα της στην πρώτη γραμμή, επειδή ήταν βασιλιάς, να σκοτωθεί και να την πάρει και η γυναίκα. Τι τον οδήγησε εκεί? Η απροσεξία των ματιών του. Σήμερα εμείς κοιτάμε με τα μάτια μας παντού. Και θέλω να σας το τονίσω λίγο αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, και εδώ στο μοναστήρι που έρχεστε, σας παρακαλώ να ντύνεστε σωστά. Ιδίως οι γυναίκες. Φοράτε τώρα κάτι περίεργα, δεν ξέρω πώς τα λέτε, σαν να είστε γυμνές. Προσέξτε το αυτό το πράγμα, γιατί βάζουμε σκάνδαλους στους αδελφούς μας και έχουμε και εμείς ευθύνη. Βεβαίως έχουν και άλλοι, αλλά έχουμε και εμείς. Και ο Χριστός λέει ουέ, αλίμονο, διού το σκάνδαλο έρχεται. Γι' αυτό ας το προσέξουμε αυτό. Και οι Άγιοι είχαν πάντα τη φυλακή των αισθήσεων. Δεύτερον, την παρουσία του Θεού, δηλαδή βλέπανε ότι πάντα ο Θεός είναι μπροστά τους και τους βλέπει, γι' αυτόν δεν αμάρτησαν. Θυμάστε εκεί στον γεροντικό που λέει για ένα γέροντα που τον επενούσανε, πήγε μια πόρνη γυναίκα, λέει τι τον επενείτε, αφήστε τον σε μένα να δείτε, λέει.
ότι θα πέσει σαν το ξερό φύλλο από το δέντρο, και πήγε και τον προκαλούσε. Ο γέροντας το πήρε, είδησε ότι τον προκαλούσε, αλλά είχε τη χάρη του Θεού πάντα και της λέει: εντάξει, της λέει, κατάλαβα τι θες, πότε, θα σου πω εγώ όταν μπορώ. Αυτή νόμιζε ότι τον κέρδισε. Και της είπε την άλλη μέρα το μεσημέρι: θα πάμε όμως εκεί που θέλω εγώ. Αυτή νόμιζε ότι θα πάνε σε κάνα κρυφό μέρος. Την πήρε λοιπόν αυτός ο γέροντας την πόρνη αυτή την γυναίκα και την πάει στην κεντρικότερη πλατεία της πόλης. Και της λέει: εδώ, ξάπλωσε. Και λέει: εδώ θα μας δουν οι άνθρωποι. Της λέει: εσύ φοβάσαι τους ανθρώπους. Το Θεό που μας βλέπει, δεν τον φοβάσαι. Άντε γρήγορα μάζεψέ τα και σήκω φύγε. Της λέει. Βλέπετε, γιατί είχε την αίσθηση ότι είναι μπροστά στα μάτια του Θεού. Πώς λέει ο προφήτης Δαβίδ: προορώμην τον Κύριό μου ενώπιον διαπαντός, ότι εκ δεξιών με εστί να μη σαλευθώ. Έτσι και οι Άγιοι είχαν την αίσθηση. Θυμηθείτε και τον Ιωσήφ τον Μπάγκαλο. Αυτός όταν ήταν σκλάβος τους στην Αίγυπτο και στον Φαραώ, η ίδια η βασίλισσα του πεντεφρή γυναίκα τον επεθύμησε σαν νέο ωραίο που τον είδε και προσπάθησε να αμαρτήσει μαζί του. Και ενώ αυτός θα μπορούσε να πει: α, τι ωραία να έχω και τη βασίλισσα φιλενάδα. Δεν το έκανε αυτό, γιατί ήταν πιστό παιδί. Και τι έκανε, έφυγε γυμνός. Προσπάθησε με το ζόρι να τον κρατήσει κοντά της. Και αυτός, επειδή έβλεπε το Θεό ότι τον βλέπει, τα παράτησε όλα και έφυγε. Και αυτή μετά τον κατηγόρησε και βλήθη στη φυλακή. Αλλά ο Θεός βλέπει και στη φυλακή περιμένει, ήρθε ώρα και τον έκανε τη βασιλεία, τον δόξασε. Και εν γη και εν ουρανό. Επίσης, να μην έχουμε και εμπιστοσύνη ποτέ στον εαυτό μας. Και να θυμόμαστε και την κόλαση. Γιατί και μεγάλοι Άγιοι πέσανε. Θυμάμαι στο γεροντικό ένα περιστατικό που λέει: κάποια στιγμή λοιπόν λέει ζούσε σε μια σπηλιά ένας ασκητής πολλά χρόνια και ζούσε με παξιμάδι και με αλάτι. Και αυτός εκεί λοιπόν κοντά στην έρημο, κάποια στιγμή μια γυναίκα νέα έχασε τον δρόμο της. Και αντί να πάει στην πόλη, χάθηκε και βρέθηκε εκεί στην έρημο. Και όταν βρέθηκε στη σπηλιά, ήδη είχε νυχτώσει. Βλέπει τον ασκητή, βγήκε από τη σπηλιά, λέει: τι θες εδώ, παιδί μου, λέει: έχασα τον δρόμο, γέροντα. Μπορείς να με κρατήσεις. Αυτό σκέφτηκε, ήξερε ότι είναι άνθρωπος αδύνατος και δεν ξέρει τι μπορεί να γίνει. Της λέει: δεν μπορώ, παιδί μου. Λέει: μα πού θα πάω, νύχτα, είναι μακριά η πόλη, πολλές ώρες. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Και σκέφτηκε το μη χείρον βέλτιστον. Αν την αφήσω και τη φάντα λιοντάρια ή άλλα θηρία, θα έχω ευθύνη. Της λέει: κάτσε εδώ μπροστά κάπου, λέει, τους έβαλε εκεί κάτι να τη βγάλει τη νύχτα και αυτός αποσύρθηκε βαθιά στη σπηλιά του και έκανε τις προσευχούλες του. Κάποια στιγμή λοιπόν μου στάθηκε λίγο να ξεκουραστεί και κοιτάζει προς τα έξω, βλέπει τη γυναίκα, ξεντινότανε, προκαλούσε. Και ο πάτερ αυτός, ενώ ήταν τόσα χρόνια στην έρημο και ζούσε με αλάτι και ψωμί, άρχισε να ενοχλείται. Αισθάνεται να πυρώνει τη σάρκα του, επιθυμία του, η σκέψη του, τα πάντα. Όχ, λέει, τώρα τι γίνεται, μόνοι τους. Θα μπορούσαν να τα κάνουν όλα, αφού ήδη προκαλούσε η γυναίκα. Τότε λέει στον εαυτό του: για να δούμε, αν το κάνεις αυτό, πας στην κόλαση. Τη σηκώνεις, την αντέχεις την κόλαση. Και άρχισε λοιπόν τα δαχτυλάκια του πάνω στο λίχνο που είχε. Το ένα δάχτυλο. Και εγώτανε και η σάρκα του δεν ηρεμούσε. Άλλο δάχτυλο. Άρχισε να καίγεται το κρέας του, να βρωμάει η σπηλιά. Και όταν το είδε αυτή, τότε μαζεύτηκε. Είδε τι έκανε ο γέροντας και τον εγλίτωσε από του χάρη τα δόντια, θα λέγαμε. Γιατί, αγαπητοί μου αδελφοί, γιατί σκεφτότανε και την κόλαση. Εμείς τη σκεφτόμαστε? Όχι. Γι' αυτό η κόλαση είναι φρένο. Καλό είναι να σκεφτόμαστε, να κρυθούμε. Και ότι εκεί πέρα θα έχει βάσανο. Είδατε τι λέει για τον πλούσιο εκεί με το Λάζο, λέει: υπάρχον είναι βασάνης. Γιατί να πάμε, αγαπητοί μου αδελφοί, στα βάσανα για μια ειδονή πρόσκαιρη, 2 λεπτά και τελείωσε? Όχι, μην την πουλάμε τόσο φτηνά την ψυχή μας. Και κάτι άλλο που μας κρατάει είναι η προσευχή, η νηστεία, όλα αυτά τα όπλα που έχει η Εκκλησία μας και με τα οποία μας προσκαλεί να έχουμε αναμένο το λιχνάρι της ψυχής μας, δηλαδή να τροφοδοτούμε την ψυχή μας με την πίστη τη δυνατή, με την αίσθηση του συνεχόμενη του Θεού, ώστε κάθε στιγμή που τα βέλη της αμαρτίας έρχονται να μπορούμε να τα αποθούμε και να έχουμε το μυαλό μας, την καρδιά μας, το νου μας, τα σπλάχνα μας, την ύπαρξή μας στραμμένη προς το Χριστό, όπως ένα λουλουδάκι που λέγεται ήλιος, το ξέρετε, μια μαργαρίτα μεγάλη η οποία έχει την ιδιότητα όταν βγει ο ήλιος στρέφεται προς τα εκεί και μετά τον ακολουθεί, τον κοιτάζει όπου πάει. Και όταν ο ήλιος δύσει, κοιτάει κάτω. Σαν να τον παρακολουθεί και κάτω από τη. Έτσι και εμείς να έχουμε την αίσθηση ότι ο Κύριος μας βλέπει. Και όταν έχουμε αυτή την αίσθηση, τότε θα σώσουμε την ψυχή μας, η οποία αξίζει περισσότερο από όλο τον κόσμο. Σας ζητώ συγγνώμη που σας άργησα πολύ και σας εύχομαι καλό υπόλοιπο της Αγίας Τεσσαρακοστής και καλό παράδεισο σε όλους. Διευχών τον Αγίο Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, θα σε ελέησον ημάς. Αμήν.